Θα κάνω λίγο, το είχα κρατήσει για 2-3 λεπτά maximum. Λοιπόν, το ένα είναι πρώτα απ' όλα ότι δεν θα αναφερθούμε στα γενικά μεγέθη. Τα είδαμε ότι υπάρχει μια αύξηση. Και αυτή συνδέεται κυρίως με την ενίσχυση των χρηματοδοτήσεων από τα ταμεία ανάκαμψης, από το ΠΟΥΔΟΕ, το Πράσινο Ταμείο και λοιπά χρηματοδοτικά εργαλεία. Ενώ υπάρχει μεγάλη ασάφεια εσόδων, π.χ. από τους αναπτυξιακούς οργανισμούς. Τι κάνουν τελικά οι αναπτυξιακοί οργανισμοί και τι θα αποτελέσουν εδώ. Η αρχή λοιπόν που κάναμε την κριτική σε όλο τον προπολογισμό είναι ότι με βάση τη νέα μελέτη που έγινε από το ΣΟΤΑ είναι ότι η Κόρινθος κατατάσσεται στους τελευταίους δήμους, 269 από τους 330, όσον αφορά τη σχέση απόδοσης προς τα τέλη που πληρώνουν οι δημότες. Οπότε αυτό πρέπει να μας προβληματίσει και πρέπει εκεί να εστιάσουμε στο να βελτιωθούμε. Τώρα, παράλληλα λοιπόν, έτσι όπως βλέπουμε, η δομή του προϋπολογισμού δείχνει ότι εξακολουθεί να υπάρχει ψηλή εξάρτηση από λειτουργικές δαπάνες και εξωτερικές χρηματοδοτήσεις, ενώ οι ίδιες παραγωγικές ροές του Δήμου παραμένουν σχετικά περιορισμένες. Π.χ. βλέπουμε ότι οι δαπάνες για αγαθά και υπηρεσίες υπερβαίνουν το 36%, 30% των συνολικών των δαπανών, ενώ επίσης είναι σημαντικές ακόμα, όπως έχετε πει και όλοι σας, οι ενεργειακές και λειτουργικές επιβαρύνσεις. Επίσης, τα άμεσα έσοδα από την αξιοποίηση δημοτικής περιουσίας εμφανίζονται χαμηλά σε σχέση με το μέγεθος του Δήμου και τις δυνατότητες αξιοποίησης πίσω από αυτό. Ένα δεύτερη έτσι παρατήρηση είναι ότι οι κοινωνικές δαπάνες παραμένουν σχετικά περιορισμένες παρά την αύξηση που είπατε που είναι σημαντική σε σχέση με το συνολικό μέγεθος του προϋπολογισμού. Δηλαδή, υπάρχουν κοινωνικές δομές που αναφέρατε, που πήραμε και τα προγράμματα και το καθεξής, αλλά οι άμεσες παρεμβάσεις, π.χ. η ενεργειακή φτώχεια, που το έχουμε ξαναπεί πολλές φορές και τώρα όσο είμαι εδώ θα το λέμε και πιο πολύ, είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Η Πελοπόννησος είναι πρώτη περιφέρεια και η Κορινθία είναι από τα πολύ σκληρά δοκιμαζόμενα μέρη όσον αφορά την ενεργειακή φτώχεια και δεν υπάρχει καμία πολιτική του Δήμου απέναντι σε αυτό. Ενεργειακή φτώχεια μιλάω. Η υποστήριξη ευάλωτων οικογενειών και η κοινωνική ανθεκτικότητα είναι ακόμη χαμηλές. Τρίτον, ενώ υπάρχουν σημαντικά τεχνικά έργα, δεν υπάρχει καμία στρατηγική ολοκληρωμένη ενεργειακή μετάβαση που να μειώνει μόνιμα το λειτουργικό κόστος του Δήμου. Άρα λοιπόν, με βάση τα παραπάνω, θεωρούμε λοιπόν ότι η πρόκληση δεν είναι απλά η αύξηση του προϋπολογισμού όπως έχει γίνει, αλλά η αναδιάρθρωση της σύνθεσης των δαπανών προς κάποιες δαπάνες υψηλής ενεργειακής, κοινωνικής και οικονομικής απόδοσης. Λέω το γενικότερο πλαίσιο, δεν θα πάω στα νούμερα, γιατί τα νούμερα θα στα στείλουμε και θα δείτε και με την ησυχία σας και συμφωνούμε ή όχι. Εμείς τι προτείνουμε σε αυτήν την κατάσταση, για νομίζω έτσι για να γίνει και συζήτηση. Θέλουμε μια στοχευμένη ανακατεύθυνση πόρων, χωρίς αύξηση του συνολικού ύψους του προϋπολογισμού. Μέσω περιορισμού υπάρχουν κάποιες γενικές λειτουργικές δαπάνες, θα σας αποστείλουμε συγκεκριμένα ποιες μπορούν να μειωθούν και πού. Υπηρεσίες χαμηλής ανταποδοτικότητας. Υπάρχουν αρκετοί κωδικοί οι οποίοι είναι χαμηλής ανταποδοτικότητας και δεν φέρουν άμεση μείωση κόστους ή άμεση αύξηση εσόδων. Αποσπασματικές δράσεις προβολής και εκδηλώσεων. Π.χ. αυτό που λέγαμε, νομίζω είπε και ο κ. Τζοτζόπουλος πριν, με μια συναυλία, πόσο κόστησε μια καλλιτέχνη, μπορούσαμε να είχαμε θωρακίσει 3 κτίρια με φωτοβολταϊκά συστήματα και να είχαμε τελειώσει το σύστημα, με μια απλή συναυλία. Και λοιπές με παραγωγικές δαπάνες και επίσης καλύτερη διαχείριση καυσίμων, περιορισμού υπερημεριών και κεντρικοποίηση προμηθειών. Αυτά λοιπόν, με βάση την ανάλυση που κάναμε, μπορεί να εξοικονομήσουν περίπου 600 ως 1,8 εκατομμύρια ευρώ σε ένα χρόνο. Το οποίο μπορεί να μας βοηθήσουν και να τα ανακατανείμουμε σε κάποια άλλα. Σε ποια? 5 άξονες και το σταματάω γρήγορα. Πρώτο είναι η ενεργειακή αναβάθμιση, το ξαναλέμε, δημοτικά και σχολικές υποδομές. Με τις παρεμβάσεις τα έχουμε πει και τα φωτοβολταϊκά δεν τα ξαναλέμε αυτά. Αντλίες θερμότητας. Προσέξτε, οι αντλίες θερμότητας δεν μπορούν να πάνε πια επιδοτούμενες στα σχολεία που βάλατε αέριο. Απαγορεύεται με βάση το πρόγραμμα. Υπάρχει πρόβλημα εκεί. Άρα αυτά τα σχολεία τα ξεχάσαμε για αντλίες. Πάμε στα επόμενα, αν μπορούμε, αν έχουν άδεια. Λοιπόν, γιατί έχουν επιδοτηθεί ήδη από κρατικό πρόγραμμα. Και φυσικά παρεμβάσεις αντλιοστάσια και ενεργοβόρες εγκαταστάσεις. Αυτή είναι η τεχνική δαπάνη σίγουρα, αλλά είναι μια επένδυση με άμεση μείωση του λειτουργικού κόστους. Άπαξ και το έβαλες, μειώνεις κατευθείαν το λειτουργικό σου κόστος. Περίπου στο 1 εκατομμύριο μπορούμε να ξεκινήσουμε αυτό. Γιατί το λέω? Εδώ μπορούμε να φτιάξουμε ένα ταμείο ενεργειακής μετάβασης όπως κάναν και άλλοι δήμοι, μέσα στον προϋπολογισμό. Και τι κάνουμε με αυτό? Ουσιαστικά κάθε δαπάνη επενδύουμε τώρα, εξοικονομούμε και την επανεπενδύουμε. Σε ένα ορίζοντα πενταετίας. Και έχουμε κάνει ήδη αρκετό budget. Μαζεύουμε. Αρκετοί δήμοι και στο εξωτερικό, μικρότεροι από την Κόρινθο, το έχουν κάνει. Να σας το πω έτσι. Λοιπόν, μειώνουμε 50% λειτουργικά κόστη με αυτό. Επίσης, δεν χρειάζεται να το κάνουμε μόνοι μας, μπορούμε να το κάνουμε με σύμβαση ενεργειακής απόδοσης. Με σωστή σύμβαση, όχι σαν αυτή τον κύριο Νανόπουλο και τον κύριο Σταυρέλη. Υπάρχουν σωστές συμβάσεις ενεργειακής απόδοσης που ο Δήμος αρχίζει και παίρνει λεφτά από την πρώτη μέρα. Λοιπόν, η Eurostat επίσης δεν βάζει πια αυτές τις δαπάνες, το προχωράω γρήγορα, στο χρέος του Δήμου ή στο δημόσιο χρέος. Άρα μπορεί να τρέξουν πολύ πιο εύκολα χωρίς να επιβαρυνθεί ο δημοτικός προϋπολογισμός λογιστικά. Μετά, δημοτική ηλεκτρική συγκοινωνία. Δεν το ξαναπιάνουμε, συμφωνούμε σε όλα ό,τι έχουμε πει. Απλά να ξέρουμε ότι μιλάμε, ό,τι εδώ μιλάμε, είναι με βάση την παλιά νομοθεσία. Το νομοσχέδιο πέρασε η διαβούλευση και αυτή τη στιγμή ο νέος ευρωπαϊκός νόμος φυσικά και δεν επιτρέπει κανένα μονοπόλιο στα κτέλ. Και ο κανονισμός και η νομοθεσία στην Ελλάδα που θα βγει. Και γιατί το λέμε αυτό? Γιατί το κράτος πιέζεται, το ελληνικό κράτος πιέζεται να την περάσει την νομοθεσία που θα γίνει άμεσα, γιατί είναι και βασική η προϋπόθεση του Ταμείου Ανάκαμψης. Οπότε έχουμε και ένα σημείο εκεί που να το σκεφτούμε. Τρίτον, ενίσχυση κοινωνικής πολιτικής
ειδικά για την αντιμετώπιση ενεργειακής φτώχειας, υποστήριξη ηλικιωμένων και ΑΜΕΑ, περίπου 150.000 μπορούν να βγουν εύκολα από τον προηγούμενο προϋπολογισμό που σας είπαμε. Αναβάθμιση σχολικών υποδομών και μετά για τους αθλητικούς χώρους μπορούμε να εξοικονομήσουμε 200.000 ευρώ, μάλλον να ανακατευθυνθούν 200.000 ευρώ, μειώνοντας τις προηγούμενες δαπάνες που σας είπα, κυρίως για την ασφάλεια, τη λειτουργικότητα και ενεργειακή αποδοτικότητα των γηπέδων και αθλητικών χώρων. Άρα λοιπόν η λογική μας εδώ είναι: δεν μιλάμε για διεύρυνση δαπανών χωρίς στόχο, όπως θα το παρουσιάσουμε και σας είπαμε γενικά. Θέλουμε απλά τη μετατόπιση από ένα κυρίως καταναλωτικό και λειτουργικό προϋπολογισμό σε ένα περισσότερο παραγωγικό, ενεργειακά αποδοτικό, με περιβαλλοντικό πρόσημο και μείωση εξόδων, άρα λοιπόν και δημοτικών τελών. Γιατί πρέπει, σας είπα από την αρχή, να ανεβάσουμε την άσχημη κατάσταση που βρίσκεται η Κόρινθος στατιστικά όσον αφορά τη σχέση απόδοσης, στο τι προσφέρει στους πολίτες, όσον αφορά στο τι δημοτικά τέλη εισπράττει. Είμαστε πάρα πολύ χαμηλά και αυτό πρέπει να βελτιωθεί. Αυτά.